Καλησπέρα σας φίλοι μου, Σόντος LG εδώ και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο του Ask Me How. Σήμερα, μπορεί να το δείτε Τετάρτη ή Πέμπτη το βίντεο, θα αναπτύξουμε το θέμα case modding, το αγαπημένο. Το case modding, όπως φαντάζομαι πολλοί να το έχετε δει, είναι υπολογιστές βαμμένοι, πειραγμένοι, με υδροψύξεις και όλα αυτά. Φαντάζομαι θα σας αρέσει και θα έχετε μπει στον κόπο να μάθετε μερικά πράγματα. Θα σας πω μερικά, τώρα για να έχετε μια ιδέα περί τίνος πρόκειται, και ό,τι απορία έχετε γράφτε μου κάτω στις ερωτήσεις. Τι είναι το case modding? Το case modding είναι όταν αλλάζουμε την εξωτερική εμφάνιση του υπολογιστή μας. Τι εννοούμε? Από το να βάψουμε μια βίδα μέχρι να το παραμετροποιήσουμε σε σημείο που να μην θυμίζει την αρχική του εμφάνιση. Εδώ θα δείξω εικόνες από τα δικά μου project ή τα links κάπου εδώ πάνω, θα σας το δείξω. Οπότε πρέπει να κάνουμε case modding. Από όταν θα μας μπει η ιδέα να αλλάξουμε κάτι στην εμφάνιση του υπολογιστή μας, όπως π.χ. να αλλάξουμε το χρώμα του ή να βάλουμε υδρόψυξη τη στιγμή που ο υπολογιστής μας δεν υποστηρίζει ανάλογες υποδοχές. Είμαστε halfway there, που λένε και οι Αμερικάνοι. Ο λόγος που κάνουμε case modding είναι σχεδόν καθαρά για αισθητικούς σκοπούς και φυσικά ότι μας αρέσει να είμαστε μπλεγμένοι με χρώματα, μέταλλα και εργαλεία. Ποια εργαλεία ξέρεις που είναι κατάλληλα για αυτόν τον σκοπό? Λοιπόν, για όσους ασχολούνται ή θέλουν να ασχοληθούν, το πρώτο και κύριο εργαλείο που κάποιος χρειάζεται είναι ένα Dremel ή στα ελληνικά τηλεσκοπικό πολυεργαλείο. Αυτό θα χρησιμεύσει στο να κόψετε μικρά κομμάτια μέταλλο ή, αν δεν έχει παράθυρο ο υπολογιστής σας, να φτιάξετε ένα. Άλλο εργαλείο για ίσχυες κοπές είναι η σέγα. Με μια λάμα για μέταλλο μπορείτε να κάνετε την κοπή σας πολύ άνετα, μέχρι να κόψετε και πλαστικό. Εδώ θα μου επιτρέψετε να κάνω μια παρένθεση πριν ξεκινήσω το επόμενο θέμα. Να σας πω για το θέμα αστάρι. Το αστάρωμα, για να πετύχει σωστά η βαφή μας, πρέπει να είναι σε απόσταση γύρω 25 με 30 πόντους από την επιφάνεια που θέλω να αναβάσω. Και να είναι καλό το αστάρι, δηλαδή γκρι συνήθως. Και φυσικά να πρέπει να το τρίψουμε, αυτό θα το πω πιο μετά. Γιατί όπως και το χρώμα μπορεί να νερουλιάσει, να κάνει σβόλους, να πιάσει καμιά τρίχα πάνω και να μην ξέρουμε τι να κάνουμε και όλα αυτά. Και μετά να χρειαστεί αναγκαστικά τρίψιμο. Πάμε στο μεγάλο θέμα που είναι το χρώμα βαφή. Ολόκληρο το τελικό αποτέλεσμα θα εξαρτηθεί από το χρώμα που επιλέξατε να βάψετε. Υπάρχουν πολλές ποιότητες χρώματος με τα ανάλογα κοστολόγια. Ξεκινάνε από 3-4 ευρώ μια χαμηλή ποιότητα και φτάνουν μέχρι τα 12-14 ευρώ το σπρέι υπόψη. Υπάρχει το πινέλο και το ρολόι για βάψιμο, αλλά δεν το συστήνω. Μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας όμως, ακόμη και με χαμηλής ποιότητας χρώμα. Φτάνει να προσέξετε το τρίψιμο, το αστάρωμα και το βερνίκωμα. Το αστάρωμα το είπαμε πιο πριν. Το τρίψιμο θα το πω σε λίγο. Εκεί μπορείτε να πετύχετε ένα αρκετά ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Δεν θα είναι τόσο καλό όμως όσο με τα πιο ακριβά υλικά, αλλά για ξεκίνημα είναι μια καλή επιλογή. Τώρα το θέμα τρίψιμο. Τι πρέπει να προσέξετε? Πρώτον, άμα πάρετε το καινούργιο σας κουτί ή κάποιο παλιό που τυχόν να έχετε και θέλετε να τα βάψετε, καλύτερα να τα τρίψετε σε πρώτη φάση για να αγριέψει λίγο το εργοστασιακό χρώμα με χοντρό γυαλόχαρτο. Δηλαδή από 100 μέχρι 280. Από εκεί και πέρα, όταν το καθαρίσετε με νερό ή με κάποιο μορομάντιλο για να φύγουν
ή τυχόν σκόνες, τα τυχόν ρινίσματα που μπορεί να έχετε. Πέφτει το αστάρωμα. Το αστάρωμα, μόλις στεγνώσει, καλό θα ήταν να το τρίψετε με ένα 500 γυαλόχαρτο νερού υπόψη. Νερού. Και μετά, για να δει πιο ποιοτικό το τελικό αποτέλεσμα, το περνάτε άλλο ένα χέρι, δεύτερο χέρι δηλαδή, ή και τρίτο, άμα θέλετε. Αν θέλετε. Μετά πάει το βάψιμο, το οποίο καλό θα ήταν να τριφτεί αφού του στεγνώσει πριν περαστεί βερνίκι. Τα περισσότερα χρώματα σε σπρέι έχουν βερνίκι, αλλά καλό θα ήταν να το περάσει και ένα τελικό χέρι βερνίκι για να βγει πιο ιδανικό το αποτέλεσμα. Με τι θα το τρίψετε? Με 500 γυαλόχαρτο νερού πρώτα και μετά με 1000 γυαλόχαρτο νερού υπόψη. Και μετά το βερνίκι. Αφού το περάσετε ένα χέρι βερνίκι, το τρίψετε πάλι με 1000 γυαλόχαρτο νερού και με 1500 γυαλόχαρτο νερού, αν θέλετε το 1500. Το τελικό χέρι βερνίκωμα δεν χρειάζεται τρίψιμο. Φτάνει να έχετε καλύψει ότι η περιοχή που βάφετε δεν έχει σκόνες, ρινίσματα, μαλλιά, γιατί τυχαίνει και αυτό. Μπορεί να χαρακτηριστεί το case modding τέχνη? Εγώ θα έλεγα πως ναι. Γιατί όμως είναι τέχνη? Γιατί πολύ απλά περιλαμβάνει φαντασία, δημιουργικότητα, χρόνο και πολύ σκέψη για να βγει το αποτέλεσμα έτσι πως το φανταστήκαμε. Και τώρα η σύνοψη. Για μένα το case modding λοιπόν είναι ένας τρόπος έκφρασης, όπως η γυμναστική, η μουσική. Και φυσικά από αυτό μπορεί να γίνει και τέχνη. Όλα θέλουν ή είναι τέχνη. Σημασία έχει ο τρόπος που το κάνουμε. Άλλωστε όλοι από κάπου ξεκινάμε. Δεν γίνεται ή είναι πολύ δύσκολο με την πρώτη μας προσπάθεια να βγάλουμε κάτι επαγγελματικό. Έχω κάνει και εγώ τις προσπάθειές μου και βγήκε το αποτέλεσμα που είχα φανταστεί. Ίσως και παραπάνω από τις προσδοκίες μου. Link για τις δουλειές μου θα έχω κάτω στην περιγραφή. Αυτά λοιπόν για το δεύτερο επεισόδιο του Ask Me How με θέμα το case modding. Θα σας βάλω κατά τη διάρκεια του βίντεο πάνω εκεί ή εκεί καρτούλες για να δείτε ανάλογα βιντεάκια που έχω κάνει από το κανάλι μου που έχω για το μαγαζί, για το εργαστήριο, για να δείτε και τη δουλειά μου. Το επόμενο βίντεο θα βγει live περίπου ή την επόμενη Πέμπτη ή την επόμενη Κυριακή. Θα σας το πω. Μέχρι τότε, καλά βαψίματα μέσα στην καραντίνα. Καλό case modding, καλό μοντάρισμα και φυσικά όλα με προσοχή. Και μάσκα, γιατί θα πιγκώσετε, είναι σίγουρο. Και μετά θα βύχετε hasta να πάρει. Και δεν το θέλουμε αυτό. Κάτι που ξέχασα να πω είναι τα προστατευτικά. Η μάσκα που ανέφερα πριν για τα βαψίματα και τα προστατευτικά γυαλιά για το Dremel ή τη σέγα που κόβεται. Που κόβεται μέταλλο με το Dremel ή πλαστικό με τη σέγα ή μέταλλο πάλι με τη σέγα. Καλό θα ήταν να τα έχετε, αν θέλετε να προστατευτείτε αναλόγως. Τέλος πάντων, αυτά για την ώρα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, Sotos LG από GSA TV. Ελλάς out. Ciao.